Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να κάνουμε ρολό πατάτας. Ένα ρολό πατάτας όμως λίγο διαφορετικό. Θα σας το δείξω. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω καθαρίσει 4 πατάτες, 5, έτσι. Πάμε να τις κάνουμε στον τρίφτη. Θέλουμε να είναι λίγο ψηλές, έτσι. Έχουμε πλύνει και έχουμε καθαρίσει τις πατάτες μας. Λοιπόν, θα ρίξουμε λίγο σπορέλαιο, θα ψεκάσουμε λίγο το σπορέλαιο. Σε λαδόκολλα. Λοιπόν, βλέπετε πως έχει γίνει. Πάμε τώρα. Πιπερί. Λίγη καπνιστή πάπρικα. Αλάτι. Ψεκάζουμε με λίγο σπορέλαιο. Πάμε για ψήσιμο, έτσι, 170 βαθμούς αντιστάσεις για 25 λεπτά περίπου. Μετά από 25 λεπτά, 170 βαθμούς αντιστάσεις όπως σας είπα, οι πατάτες έχουν ήδη μαλακώσει. Εντάξει, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε τυρί. Βάζετε ό,τι τυρί θέλετε που να λιώνει βέβαια. Μπορείτε να βάλετε γραβιέρα, μπορείτε να βάλετε παρμεζάνα, μπορείτε να βάλετε μοτσαρέλα, ό,τι τυρί σας αρέσει, αλλά να λιώνει. Εντάξει. Μπέικον.
Όπως είδατε, τώρα θα διορθώσουμε λιγάκι. Και εφόσον λοιπόν έχουμε φτιάξει τώρα το ρολό μας, έτσι, θα του βάλουμε και λίγο τριμμένο τυρί από πάνω. Έχουμε ανεβάσει τη θερμοκρασία του φούρνου μας στους 200 βαθμούς, έτσι, πάλι αντιστάσεις. Και θα το ψήσετε μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα τα τυριά. Πάμε τώρα για ψήσιμο, 200 βαθμούς αντιστάσεις, να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Λοιπόν, 30 με 35 λεπτά ψήσιμο, έτσι. Έχει γίνει φανταστικό, πιστέψτε με. Το αφήνετε λιγάκι να κρυώσει και το κόβετε με ρίδες. Μην ξεχνάτε, φίλες και φίλοι, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook, κομμένο θα τη δείτε στην αρχή και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!